ταβέρνα δεν τα κόβουν έτσι. Μία βαράει, μία τρώει. Μία βαράει, μία τρώει. Φάει και λίγο ρε, φάει και λίγο ρε Μητσορούση. Σκάσε μας και ένα χαμόγελο γαμό το Χριστό σου. Αυτό είναι, δώσε. Να μην βάλεις του Ιντερνέτη. Το Ιντερνέτη. Δώσε την κόρη σου να πάει ρε. Κικά να χαίρεσαι το γαμπρό ρε γάμο το γάμο. Αχ γάμο. Στο καθρέφτη να τελείσεις τα αγκαλιάσω. Το καθρέφτη σου θα σπάσω και θα έρθω να σ' αγκαλιάσω. Να σου δώσω δυο φυλάκια στο λαιμό και Γεια σου ρε Μητσορούση άρχοντα. Τα κόκαλα, αυτά που δεν καθαρίζεις καλά τα πάρω εγώ να δώσω σκυλί. Πάλι της αυτή τη σιλίδα που λένε. Ρε καθαρίζεις το μαλακά. Που λένε. Το πούς πήρε, το πούς. Πώς γράφεται το λένε. Το πούς το Μητσορούση. Κικά. Καθαρίζεις αρχίδι, δεν έχεις πάρει Κικά. το Ιντερνέτη. Θα ανέβει. Θες το να το ανοίξεις την κόρη μου. Άνοιξε το. Αφιερωμένος στο πρέσβο του Τσιρολί. Το μικρό του αδερφού. Ωραία καμιλιά. Αυτό είναι για τη Μέρκελ. Μισή ώρα.